Διευθυντά, κυρία Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του Τοπικού Συμβουλίου, εμείς πιστεύουμε και έχουμε κάνει πράξη και αν μας δοθεί ευκαιρία θα κάνουμε πάλι το ίδιο. Το εξής, ότι το δημόσιο σχολείο, μια που είναι και ο διευθυντής εδώ της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, μπορεί να είναι ένα πρότυπο σχολείο, ανοιχτό στην κοινωνία, συνδεδεμένο με τα προβλήματα της περιοχής, υπό την έννοια ότι μπορεί να συμβάλλει στην παραγωγή ιδεών για την αποφασιστική λύση των προβλημάτων. Όμως για να γίνει αυτό θα πρέπει η τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία και τώρα προσπαθεί να κάνει ό,τι μπορεί το καλύτερο, να δώσει ακόμα περισσότερο σε επίπεδο υλικοτεχνικής βοήθειας, έτσι ώστε πραγματικά το δημόσιο σχολείο να είναι ένα πρότυπο σχολείο. Εύχομαι καλή χρονιά στα παιδιά, ιδιαίτερα στα παιδάκια που έρχονται από το δημοτικό, στη διευθύντρια, στους γονείς και σε όλους τους ευαλούς, και καλή δύναμη στη διοίκηση του Δήμου.